ελληνικού λαού με ποιον την εξουσία? Ελληνικό λαό. Με τον ελληνικό λαό στην εξουσία. Μα με τον σε μένα το λέτε. Όχι. Τον ελληνικό λαό. Όχι τους Μπαγκλαντεσιανούς που έχετε στις πορείες του Πάμε με τα σημαίακια σας. Τον ελληνικό λαό. Αποκλειστικά και μόνο. Όχι τους Μπαγκλαντεσιανούς που έχετε με τα σημαίακια σας. Στις πορείες του Πάμε, βεβαίως. Πρώτη μούρη είναι Πακιστανή. Αν είναι εργαζόμενοι νόμιμοι με τα ίδια δικαιώματα της εργατικής τάξης. Δεν με ενδιαφέρει αν έχω πρόβλημα όταν οι Έλληνες είναι άνεργοι. Όταν ο Έλληνας οικοδόμος είναι άνεργος, έχω πρόβλημα να του παίρνει τη δουλειά ο Αλβανός. Εμένα, για τον Μπόμπολα δουλεύανε αυτοί, κυρία μου. Αυτοί δουλεύανε για τον Μπόμπολα. Το Πάμε βάζει τους ξένους μπροστά. Το Πάμε, λοιπόν, δεν θα κάνω αντιπαράθεση με ανθρώπους που δέχονται λαθρομετανάστες. Έχω χιλιάδες φωτογραφίες. Τι εννοείς? Εσείς βάζετε η Χρυσή Αυγή, μπροστά. όχι πάντα για πάντα τις καθαρίζει. Άσε αυτά, κυρία Κανέλη, να ολοκληρώσω όμως. Αφήστε κυρίως τα θύματα. Ποιους? Εσείς μιλάτε που φυλάγατε τη Βουλή, που είχατε στήσει τα ΚΝΑΤ και φυλάγανε τη Βουλή. Πρώτος κλειός τα ΚΝΑΤ, δεύτερος τα ΜΑΤ. Εσείς θα τη φυλάξετε ασφαλώς. Οι Πολσεβίκοι θα φυλάνε τα θερινά ανάκτορα. Σε συμφωνία με την αστυνομία. Να καταναλώσεις, εγώ μπήκα, ευτυχώς μπήκα, τα κατάφερα και τώρα επιτέλους μέσα στον μπορντέλο που λες θα ακουστεί και η φωνή της αλήθειας. Το φώναζα, ναι, και εγώ. Εγώ παλαιότερα ως νέος το φώναζα αυτό το σύνθημα. Και δεν το θεωρώ ντροπή μου. Είμαι ένας από αυτούς που φώναζαν αυτό το σύνθημα. Η εργατική τάξη δεν έχει εθνικότητα. Για εμάς οι εργάτες έχουν πατρίδα. Όχι. Οι εργάτες όμως έχουν πατρίδα και όσο οι Έλληνες οικοδόμοι είναι άνεργοι δεν πρέπει να έχει καμία δουλειά Αλβανός στην Ελλάδα. Από εκεί και πέρα. Θέλω να ολοκληρώσω για το ζήτημα του εθνικού μας πλούτου. Λοιπόν, έγινε ένα συνέδριο προημερών στην Κρήτη, όπου εκεί συμμετείχαν τα μεγαλύτερα κεφάλαια διεθνώς, οι καλύτεροι πανεπιστημιακοί όσον αφορά ζητήματα γεωλογίας και υδρογονανθράκων. Και αυτό που είπαν είναι ότι η χώρα μας είναι πράγματι πλούσια, νοτίως της Κρήτης, στην επωνομαζόμενη λεκάνη του Ηρωδότου υπάρχει ανεκμετάλλευτος πλούτος και πρέπει άμεσα να προχωρήσουμε στην αξιοποίησή του. Από εκεί και πέρα, να πάρουμε το παράδειγμα του κράτους Ισραήλ, με ποιο τρόπο οι Ισραηλινοί. Άσε τώρα, ποιος ξεκίνησε να βγάζει πετρέλαιο, κυρία Κανέλη? Ποιος ξεκίνησε να βγάζει πετρέλαιο στην Ελλάδα? Οι Έλληνες το 1973 επί στρατιωτικού καθεστώτος. Με Έλληνες εργάτες, με την ανεργία στο 0, με τη σούστα του δημοσίου χρέους στο 0. Τα λαβρεωτικά τα ξέρεις? Εσύ πας 100 χρόνια πίσω. Οι Siemens πώς ήρθαν? Δεν τον ενδιαφέρει. Στη Χρυσή Αυγή τα λες για τους χωροφύλακες του 1910. Άσε, εμείς είμαστε οι μόνοι που έχουμε παίξει ξύλο με τους χωροφύλακες. Ο ΣΥΡΙΖΑ βγαίνει και λέει για αφοπλισμό των ΜΑΤ, αλλά πάντα από πίσω κοιτούσε. Μην λες για χωροφύλακες σε εμένα. Είμαστε οι μόνοι που έχουμε πάει κόντρα σε αυτό το σύστημα εξουσίας. Όταν ρωτήσανε την Παπαρίγα αν συνεργάζεται με την αστυνομία, αντί να τους καταγγείλει για προβοκάτορες, έλεγε άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Έτσι είπαν στην Παπαρίγα, έτσι της είπαν, συνεργαστήκανε, να δούμε τα πλάνα. Συνεργαστήκατε, δεν ασχολείσαι με παλιοκουμούνι, δεν ασχολείσαι με φασισταριά, αν είναι δυνατόν. Δυστυχώς, πέρα από την κρίση της οικονομίας. Τη ρωτήσανε, συνεργαστήκατε και απάντησε. Κύριε Αναβολή, λόγω παρέλευσης ωραρίου. Ποιο είναι το πρόβλημα αυτό, κύριε Αναβολή? Με τους παλιορουφιάνους που είναι μια ρουφιάνα από το κόμμα σου και μας σύρισα δικαστήρια κατηγορουμένους. Πέρα από την κρίση. Λοιπόν, ένα λεπτό, τέθηκε ένα θέμα προσωπικό και δεν επιτρέπω σε κανέναν. Ξέρετε ποια είναι η κρίση δημοκρατίας? Κυρία Δούρου, αναφερθήκατε σε ένα θέμα προσωπικό, μην μιλάτε γενικώς. Και εμφανίζονται σήμερα. Οι οποίοι θα πάνε τη χώρα 500 χρόνια πίσω. Άντε βρε νούμερο. Θα πάμε 500 χρόνια πίσω τη χώρα. Όχι.